Κωνσταντίνο, καλησπέρα. Πρώτη προπόνηση για την εθνική ομάδα εν ώψη του μεγάλου αγώνα απέναντι στην Γαλλία. Δεν θέλω να κάνω τις ίδιες ερωτήσεις όπως έκανα προηγουμένως. Απλά θέλω να σε ρωτήσω εσύ πώς νιώθεις που θα αγωνιστείς απέναντι σε μια τέτοια ομάδα. Εγώ νιώθω σίγουρα πάρα πολύ χαρούμενος και ενθουσιασμένος για να παίξουμε αυτό το παιχνίδι με τα παιδιά. Νομίζω είναι τιμή για κάθε αθλητή πρώτο να παίζει για τη χώρα του και δεύτερο να παίζει σε ένα επίπεδο τόσο υψηλό με ομάδες που πραγματικά είναι κορυφαίο επίπεδο παγκοσμίως. Και νομίζω ότι όλοι είμαστε ανυπομονούμε για τα παιχνίδια αυτά, να προσπαθήσουμε να παίξουμε όσο καλύτερα γίνεται, να μπορέσουμε να είμαστε ανταγωνιστικοί όσο μπορούμε και βλέπουμε κάθε παιχνίδι να βελτιωνόμαστε από κάθε παιχνίδι και να είμαστε στο σωστό δρόμο. Άρα θα περιμένουμε πολλά πράγματα από εσάς, ο κόσμος θα περιμένει πολλά πράγματα από εσάς, ξέρουμε τις δυνατότητες της εθνικής ομάδας, αλλά η ουσία είναι το ότι δεν θα το βάλετε ποτέ κάτω σε όποιο σημείο του αγώνα και αν βρίσκεται η αναμέτρηση. Ναι, το μόνο που μπορώ να πω με σιγουριά για τον κόσμο να περιμένει από εμάς ότι θα δώσουμε το 100%, θα παλεύουμε μέσα στο γήπεδο για κάθε μπάλα, για να κυνηγήσουμε ό,τι καλύτερο γίνεται, να είμαστε όσο περισσότερο πιο ανταγωνιστικοί. Και κάτι τελευταίο, αυτά τα παιχνίδια. Πόσο πολύ σας κάνουν να νιώθετε ως αθλητές, πόσο πολύ θα σας προετοιμάσουν και για τη συνέχεια. Αυτά τα παιχνίδια σε προετοιμάζουν σίγουρα για τη συνέχεια που είναι η τελική φάση του 2025, τον Αύγουστο. Είναι ουσιαστικά μια εισαγωγή στο να πάμε εκεί πέρα και να είμαστε όσο το δυνατό πιο έτοιμοι, όσο γίνεται πιο έτοιμοι. Οπότε πρέπει από τώρα να αρχίσουμε τη δουλειά. Είμαστε εδώ πέρα 10 παιδιά, 15, 20, που είμαστε τα τελευταία 3 χρόνια, έχουμε έναν κορμό. Και δουλεύουμε σε κάθε παράθυρο να γινόμαστε καλύτεροι με σκοπό το 2025 σε ένα τόσο μεγάλο τουρνουά να είμαστε και εμείς όσο περισσότερο αντάξει των προσδοκιών. Ευχαριστούμε πολύ. Καλά.